Στέλιος Γεωργούλας, είμαι παθολόγος. Το 2000 διορίστηκα εντός στο νοσοκομείο Φυλακών και παραμένω έκτοτε εδώ. Ήταν μια συνειδητή επιλογή το να έρθετε, να βρεθείτε εδώ και να μείνετε εδώ? Όχι ακριβώς, αλλά παρέμεινα και αυτό είναι συνειδητή επιλογή. Γιατί? Είναι συγκεκριμένο υλικό. Είναι ασθενείς οι οποίοι χρειάζονται φροντίδα. Είναι άτομα ουσιαστικά τα οποία έχουν πάρα πολλά προβλήματα, όχι μόνο ιατρικής φύσεως. Είναι άνθρωποι, λεγόμενοι άνθρωποι περιθωρίου, οι οποίοι κακώς βρίσκονται εκεί και βρέθηκαν για αυτό που σας είπα. Γιατί γεννήθηκαν περισσότεροι τους σε λάθος χρόνο και σε λάθος τόπο. Πόσο καιρό είστε εδώ εσείς? Είμαι 10 μήνες. 10 μήνες. 10 μήνες τώρα. Ήσασταν δίπλα στη φυλακή στον Κορυδαλό? Όχι, εδώ, κατευθείαν εδώ ήρθα. Πόσο χρονών είστε? Είμαι 80, πάω για 81. Μας προσέχουν πολύ και οι γιατροί, δεν έχω κανένα πρόβλημα, αγαπάνε όλοι. Αλλά είναι το τέλος τώρα, είναι το τέλος της ζωής που θα μείνει σε τούτο. Εσείς τι πρόβλημα υγείας έχετε? Από ένα φίλο. Έχω σίδερα εδώ, σπονδυλοδεσία και εδώ. Έχω 18 βίδες εδώ και 10 εδώ. Όλα με προσέχουν οι γιατροί εδώ, αλλά έφτασε το τέλος. Είναι το τέλος μου εδώ, δεν αντέχω άλλο, δεν μπορώ άλλο. Από πολλές μεριές της ιατρικής, εδώ έχουμε τα περιστατικά που είναι πολύ δύσκολα. Νομίζω τα καρδιολογικά περιστατικά και ογκολογικοί ασθενείς, που ουσιαστικά παραμένουν εδώ και αναγκαζόμαστε τους στέλνουμε για χημειοθεραπείες, ακτινοθεραπείες στα εξωτερικά νοσοκομεία. Όταν ήρθα, περίμενα πολύ πιο άσχημα τα πράγματα εδώ. Βασικά έρχομαι από μεγάλο νοσοκομείο, έτσι, κρατικό νίκης, που όλοι γνωρίζουμε τις συνθήκες εκεί πέρα. Φανταζόμουν ότι κάτι ανάλογο θα ήταν και εδώ. Εδώ πραγματικά υπάρχει κάλυψη 24 ώρες από γιατρό. Εννοείται ότι μπορεί να έρθει το δύσκολο το περιστατικό, όπως και στις εφημερίες ενός κρατικού νοσοκομείου, αλλά μπορούν να λυθούν αρκετά προβλήματα. Δηλαδή με βάση το προσωπικό που υπάρχει. Πάντα υπάρχουν νοσηλευτές, ο γιατρός πάντα είναι εδώ, 24 ώρες βάση. Δεν μιλάμε για τις πρωινές ώρες που υπάρχουν όλες οι ειδικότητες, που θα χρειαζόταν δηλαδή ένα νοσοκομείο. Και νομίζω ότι γίνεται πολύ καλή δουλειά. Ένα από τα βασικά προβλήματα που αντιμετωπίζει το νοσοκομείο των Φυλακών Κορυδαλού είναι ο αριθμός των ασθενών, των κρατουμένων που βρίσκονται πίσω από αυτή την πόρτα. Η πραγματική δυνατότητα, η χωρητικότητα είναι 60 άτομα, 60 κλίνες. Από εκεί και πέρα όμως ο αριθμός αυτός είναι πολύ μεγαλύτερο. Σήμερα μιλάμε για 145 και πλέον άτομα οι οποίοι φιλοξενούνται εδώ. Στο παρελθόν ο αριθμός αυτός έχει φτάσει και τους 227. Το κύριο πρόβλημα το οποίο αντιμετωπίζει το σοφρονιστικό σύστημα είναι ότι το νοσοκομείο των Φυλακών Κορυδαλού είναι το μοναδικό νοσοκομείο το οποίο υφίσταται ανά την επικράτεια, ανά την Ελλάδα, και εφόσον κάποιος ασθενής από τα σοφρονιστικά καταστήματα της επαρχίας θέλει να μεταφερθεί για θεραπεία σε κάποιο δημόσιο νοσοκομείο, θα πρέπει να περάσει από εδώ, να περάσει από το νοσοκομείο των Φυλακών Κορυδαλού, να γίνει μεταγωγή δηλαδή, να εξεταστεί από τους γιατρούς, να του δοθούν τα χαρτιά για να συνεχίσει τη διαδρομή του προς κάποιο δημόσιο νοσοκομείο. 1.600 άτομα βρίσκονται εξ αριστερών του κτηρίου, δηλαδή στις φυλακές του Κορυδαλού, και συνολικά 10.000 είναι ο αριθμός των κρατουμένων ανά την Ελλάδα στο σύνολο των σοφρονιστικών καταστημάτων. Αν συγκρίνουμε τον αριθμό των νοσηλευόμενων με το σύνολο του πληθυσμού των φυλακών, ο αριθμός ίσως δεν είναι υπερβολικός. Αλλά πάντως υπάρχει ένα πρόβλημα, όπως το εντοπίζετε. Το πρόβλημα είναι ότι δεν έχουμε, όπως θα θέλαμε, ένα διάσπαρτο σύστημα περίθαλψης, ώστε σε όλες τις φυλακές της χώρας να μπορεί να γίνει νοσηλεία, αντιμετώπιση των προβλημάτων νοσηλείας, και έτσι έχουμε μετακίνηση προς τον Κορυδαλό και κρατουμένων οι οποίοι νοσούν, έχουν προβλήματα και από άλλες περιοχές της χώρας. Αυτό προσδιορίζει το συνοστισμό. Εδώ από τη διαστόματο του Υπουργού κ. Παρασκευόπουλου και Γενικών Γραμματέων και όλων των ανθρώπων λένε ότι είναι κέντρο βοηθειών. Εάν είναι κέντρο βοηθειών, γιατί κρατάνε αυτούς τους βαριά ασθενείς εδώ? Γιατί δεν τους στέλνουν στα νοσοκομεία να έχουν την περίθαλψη που τους αρμόζει? Υπό αυτή την άποψη δεν βασανίζονται? Όπου βασανίζεσαι, γι' αυτό το λέμε κολαστήρια. Κολαστήρια θα σταματήσουν να είναι όταν αυτοί οι άνθρωποι θα έχουν την ιατροφαρμακευτική περίθαλψη που τους χρειάζεται και όταν δεν θα είναι καταδικασμένοι σε θάνατο. Παραλάβαμε και εξακολουθεί να είναι μια πολύ δύσκολη κατάσταση όσον αφορά την υγειονομική περίθαλψη συνολικά των κρατουμένων.
Πρόκειται για ένα πληθυσμό 10.000 ανθρώπων με πολύ υψηλή νοσηρότητα και πολύ μεγάλες ανάγκες φροντίδας υγείας. Το σύστημα, μάλλον δεν υπήρχε σύστημα, υπήρχε μια σειρά από αυτοσχεδιασμούς ανά την Ελλάδα. Αυτό που προσπαθήσαμε πάρα πολύ από την αρχή είναι να βάλουμε σε ορθολογικές βάσεις τη δημιουργία ενός συστήματος υγειονομικής περίθαλψης για τους κρατουμένους, μαζί με το Υπουργείο Υγείας. Οι κρατούμενοι δικαιούνται ισότιμη υγειονομική περίθαλψη όπως όλοι οι πολίτες. Αυτό σημαίνει ότι ο κρατούμενος που είναι στην υγρήτα θα πρέπει να νοσηλευτεί αρχικά, να διαγνωστεί στη φυλακή, στη συνέχεια στο κέντρο υγείας, στο τοπικό νομαρχιακό νοσοκομείο ή ενδεχομένως στο πανεπιστημιακό. Δεν μπορεί να καλύψει τις ανάγκες κρατικού νοσοκομείου, δηλαδή δεν είναι τρίτο βάθμιο εδώ, αλλά σαφέστατα και καλύπτει ανάγκες ενός κέντρου υγείας, θα μπορούσα να πω. Αλλά είναι πολύ καλά, δηλαδή και από θέμα ειδικοτήτων και από θέμα προσωπικού. Δηλαδή μπορούν να γίνουν αρκετά πράγματα εδώ. Δεν θα μπορούσε να γίνει χειρουργείο εδώ, γι' αυτό και αναγκάζεται να γίνεται διακομιδή. Αλλά μπορεί όμως ο ασθενής να φτάσει ασφαλής μέχρι το νοσοκομείο. Αν κάποιος έχει ένα πρόβλημα εδώ σοβαρό, το νοσοκομείο δεν μπορεί να το εξυπηρετήσει. Θα περιμένει να έρθει το ΕΚΑΒ και το ΕΚΑΒ βγήκαν μια ώρα και μια μισή ώρα μπορεί να πεθάνει. Με πολλά προβλήματα υγείας. Γιατί το HIV σου προκαλεί και άλλα προβλήματα υγείας. Οπότε εδώ, αν πάθεις κάτι, να μην πάθει κανένας βέβαια τίποτα, δεν έχουν τη δύναμη να σε γιατρέψουν γρήγορα ή άμεσα. Περιμένουν να έρθει το ΕΚΑΒ. Άρα είναι αναρωτήριο και όχι νοσοκομείο. Σε 5 μήνες έχουμε 6 θανάτους έχουμε κάνει. Θέλουμε ο κάθε κρατούμενος στην περιοχή του, στην περιφέρειά του, να έχει όλα τα επίπεδα υγειονομικής περίθαλψης. Πρωτοβάθμιας, δευτεροβάθμιας, τριτοβάθμιας. Άρα, μόλις ολοκληρώσουμε την αναδιοργάνωση όλου του συστήματος, θα σταματήσει και αυτό το διαρκές παιχνίδι των μεταγωγών, θα έλεγα, που και τους ανθρώπους ταλαιπωρεί και το σύστημα επιβαρύνει και το νοσοκομείο κρατουμένων υπέρμετρα, να το πούμε έτσι, δυσκολεύει, αλλά τελικά δεν εξυπηρετεί και την υγεία των ανθρώπων. Παρουσία η δική σου στο νοσοκομείο, σε τι οφείλεται, Ασθενής, νοσούντας, βαριά, 80% και πάνω αναπηρία. Αποφυλακίστηκα με νόμο περί υγείας, αλλά επειδή λόγω υγείας δεν μπόρεσα να πάω να δώσω παρόν, που ήμουν το μοναδικό 110α με παρόν, επέστρεψα εδώ. Θα ρίσκει και έγινα καλά, χωρίς να κάνω νέο αδίκημα. Εδώ η φυλακή μας είναι τριπλή. Βιώνουμε τη φυλακή μας, έχουμε την ασθένειά μας και βιώνουμε και την αδικία. Αδικία από το σύστημα γενικώς. Δεν μπορούμε να κατηγορήσουμε το ένα Υπουργείο ή το άλλο Υπουργείο. Συνολικά όμως σαν σύστημα είναι εκδικητικό. Είναι εκδικητικό όταν κρατάει υπερήλικες ανθρώπους και ανθρώπους οι οποίοι χρήζουν ιδιαίτερης ιατρικής φροντίδας και δεν την έχουν. Αυτό το οποίο λένε οι κρατούμενοι ως ιδέα είναι σωστό. Εμείς γι' αυτό το λόγο το 2015 προωθήσαμε προς τη Βουλή και έγιναν όμως ρυθμίσεις οι οποίες προβλέπουν ταχύτερη απόλυση ανθρώπων οι οποίοι ασθενούν ή έχουν αναπηρίες σοβαρές και με τρόπο διαβαθμισμένο, ανάλογο και με την βαρύτητα της αναπηρίας ή της ασθένειάς τους. Υπάρχουν και ειδικές ρυθμίσεις που αφορούν και ανθρώπους οι οποίοι πάσχουν από ανίατα νοσήματα. Βέβαια δεν μπορώ να πω ότι μπορούμε να έχουμε μια γενικευμένη ρύθμιση η οποία να λέει ότι όποιος έχει ένα βαθμό αναπηρίας αυτομάτως βγαίνει από τη φυλακή χωρίς μια δικαστική κρίση, χωρίς δηλαδή μια εξατομικευμένη κρίση, διότι η μετάβαση από ένα καθεστώς κράτης σε ένα καθεστώς ελευθερίας δεν είναι απλή υπόθεση, προϋποθέτει πάντοτε μια κρίση
ένα φίλτρο και από το φίλτρο κάποιοι μπορεί να μην περάσουν για λόγους εξατομικευμένους. Σε αυτούς δεν θα ήθελα να περάσω. Εγώ έχω 85% πιστοποιημένη αναπηρία από το Κεμπάου τώρα, 7 χρόνια, έτσι. Έκανα αίτηση στις 16 Μαρτίου, έφυγε από εδώ πολύ γρήγορα η αίτησή μου, γιατί η γραμματεία δουλεύει άριστα, 26 Μαρτίου, 30 Μαρτίου. Την χρεώθηκε μια εισαγγελέα στον Πειραιά εφετών. Μετά από ένα μήνα έκανε κάποια πρόταση εισήγηση, καμιά σχέση με τον νόμο, καμιά σχέση. Έκανα ένα υπόμνημα εγώ που μου το έκανε συνταγματολόγος, καθαρά ο νόμος, που το υποχρεώνει να τον εφαρμόσει τον νόμο και περιμένω απάντηση από τότε. Η αρνητική απάντηση ή η μη απάντηση, καθόλου απάντηση, να το πω διαφορετικά, σχετίζεται με το αδίκημα το οποίο έχει διαπράξει? Όχι. Δεν μπαίνει στην ουσία της υπόθεσης. Το αδίκημα έχει καμία σημασία. Εγώ δεν αποφυλακίζομαι. Εγώ απλώς αλλάζει το όρος κράτησής μου. Πάω κατοίκον περιορισμό. Είμαι ηλεκτρονική παρακολούθηση, αν εκεί επειδή είναι πιλωτικό, στην περιοχή που μένω εγώ προσωπικώς, αλλά υπάρχει εισήγηση εδώ της διευθύντριας, που επειδή ο χώρος εκεί που μένω εγώ, που έχει αποφυλακιστεί κι άλλος, καταλάβατε, εκεί στον χώρο, εκεί κοντά μου, δηλαδή στην περιοχή που μένω, στην Ήπειρο συγκεκριμένα, με πιάνει, είμαι κατοίκον περιορισμό. Δηλαδή απλώς αλλάζει ο τρόπος κράτησής μου. Καταλάβατε. Η μορφή του εγκλήματος ή η βαρύτητα του εγκλήματος έχει σχέση με την διάρκεια της ποινής οπωσδήποτε. Κατά τα λοιπά, με την ποιότητα της ποινής δεν πρέπει να έχει σχέση. Πρέπει σε όλους τους κρατούμενους να προσφέρονται οι καλύτερες δυνατές συνθήκες κράτησης, νοσηλείας, αν υπάρχει κάποια αρρώστια, και συνθήκων επανένταξης, προοπτικών επανένταξης. Ότι οι φυλακές είναι ο καθρέφτης της κοινωνίας μας. Αν αυτός είναι ο καθρέφτης, η κοινωνία μας είναι αυτή που αντικατοπτρίζεται. Πολλά λέγονται για τις φυλακές. Θα έλεγα ότι δεν είναι άμυρο το σύστημα το σοφρονιστικό από το γενικότερο ζήτημα το οποίο αντιμετωπίζει η χώρα μας τα τελευταία χρόνια. Δεν είναι ένα σύστημα το οποίο λειτουργεί στο πουθενά, δεν λειτουργεί στο διάστημα. Είμαστε ένα κομμάτι της δημόσιας διοίκησης, ένα υποσύστημα, αν θέλετε, του ελληνικού κράτους, με όλες τις δυσκολίες, με όλα τα εμπόδια, με όλες τις αδυναμίες. Αυτό που προσπαθούμε είναι να ανοίξουμε τις πόρτες, να είναι εξωστρεφές, να επικοινωνεί με την κοινωνία, ένα προσωπικό ταλαιπωρημένο, συχνά εξασθενημένο, ανεπαρκές στην εκπαίδευσή του και στην ποσότητά του, να το ενθαρρύνουμε, και θέλουμε κυρίως να βοηθήσουμε ώστε να ενθαρρύνουμε τις υγιείς και θετικές δυνάμεις που υπάρχουν στο σύστημα για μια καλύτερη αυριανή μέρα. Αύριο, για να χρηματοδοτήσουμε το σύστημα ένα διπλό προϋπολογισμό, δεν θα τον έχουμε, κύριε Χαρίδε. Οι επιλογές μας είναι δύο. Ή θα παραιτηθούμε και θα πούμε το εγκαταλείπουμε και όπου βγει, ή θα προσπαθήσουμε με τις δυνάμεις που έχουμε να κάνουμε την καλύτερη δυνατή αξιοποίηση των ανθρώπινων και των οικονομικών πόρων. Κυρίως να βγαίνει ένα διαφορετικό μήνυμα. Δεν είναι μόνο κολαστήριο οι φυλακές. Είναι δύσκολες οι συνθήκες, αλλά έχει και υγιείς δυνάμεις, έχει ανθρώπους που παλεύουν, έχει κρατουμένους που δίνουν την ψυχή τους πραγματικά για να κρατήσουν τις συνθήκες και για τους εαυτούς τους και για όλους τους συγκρατουμένους τους. Έχει εργαζόμενους που δίνουν την ψυχή τους. Πιστέψτε με, δείτε τους στα μάτια και μπορούμε να στηριχτούμε σε αυτούς τους ανθρώπους που εκφράζουν τις υγιείς δυνάμεις. Σε αυτό ελπίζουμε και αυτό πιστεύω ότι είναι η μοναδική μας διέξοδος και ελπίδα ταυτόχρονα. Το ποτάμι είναι τόσο χαρούμενο που και οι πιο λυπημένοι χαμογελούν μόλις αντικρίσουν. Ή μπορεί να πάνε βόλτα στο πάρκο. Εκεί η Κυπουρός έχει φυτέψει κάτι ωραιότατους παλισέδες. Το γραψιές. Το γραψιές. Ή μπορεί να πάνε βαρκάδα στη Λίμνη. Εκεί οι στρατιώτες θα τα διηγηθούν όλα στις Γοργόνες. Για την εύθυμη μουσική, πως όλοι κλαίγανε και πως ο δράκος με άρπαξε και έφυγε. Κι όλοι θα αρχίσουν να στενάζουν και να λένε: Αχ, καημένη Έλσα! Αχ, καημένο παιδί! Τέτοιος ωραίος καιρός και να μην είναι εδώ το χαρί. Αυτό που κάνετε εσείς σήμερα, το θέατρο, εγώ με 4 χρόνια εδώ δεν το έχω ζήσει. Μας βοηθάει στην ψυχολογία μας. Μας βοηθάει στην επανένταξή μας. Μας βοηθάει να βλέπουμε σε ανθρώπους διαφορετικούς, όχι τους ίδιους που είναι κρατούμενοι, να έχει σχέση μόνο με κρατούμενους, να μπαίνουμε λίγο και στο κλίμα της ζωής. Έτσι δεν είναι? Αυτό μας έχουν στερήσει.
Όπως βλέπετε, το Παύλο είναι πολύ μικρό, να βγούμε όλα τα παιδιά να κάνουμε μπάλα, δεν μπορούμε να παίξουμε, μπάσκετ δεν μπορούμε να παίξουμε. Οτιδήποτε τέλος πάντων θα σας κάνει λίγο να ξεχαστείς. Οπότε για εσάς σήμερα είναι πολύ σημαντικό που έχει έρθει αυτή η θεατρική μέρα. Να σας πω εγώ το γιατί. Γιατί θεωρώ ότι έχει φτάσει στο σημείο ο κόσμος να ευαισθητοποιείται και να ενδιαφέρεται και το ξέρω ότι ο κόσμος μας βοηθάει. Δηλαδή εκεί στηριζόμαστε. Και πόσο μάλλον για εμάς που είμαστε οροθετικοί. Το όνομά σου είναι Λαντσελότης. Ναι. Καμία συγγένεια με το γνωστό περιπλανόμενο υπότι? Μακρινή. Μακρινή. Πρόκληση δεκτή. Περιπλανόμενοι υπότες και τσιγκάνοι είναι το ίδιο πράγμα. Πρέπει κανείς να τους ξεφορτώνεται. Θα δεις ότι δεν είναι και τόσο εύκολο. Έχω ήδη ξεφορτωθεί 809 υπότες. 908 άτομα. 2 τρελούς, 2 παρθένες. Επιπλέον έχω εξολοθρεύσει 5 στρατιές και 6 άτακτα πλήθη. Δεν θέλεις να καθίσεις? Όχι. Ξέρεις τι έγινε τη μέρα που γεννήθηκα? Είναι κάτι δεν έχει ξαναγίνει. 200 χρόνια είμαι εγώ εδώ πέρα, δεν έχει ξαναγίνει. Έχει γίνει θεατρικό σε αίθουσα όμως. Αλλά έξω προαύλαιο, μεγάλο θεατρικό δεν έχει γίνει ποτέ. Είναι η πρώτη φορά. Είμαι στη θεατρική ομάδα από τότε που ιδρύθηκε εδώ και 14 χρόνια. Είναι η δεύτερη φορά που έρχομαι εδώ όλη η ομάδα και παίζουμε σε αυτό το χώρο. Νιώθω συγκίνηση. Είναι κάτι το οποίο είναι κομμάτι προσφοράς, κομμάτι χαράς, κομμάτι συμμετοχής, κομμάτι επικοινωνίας. Θα πεθάνω την Κυριακή. Και στην επόμενη Τρίτη όλη η πόλη θα έχει πένθος. Κανείς δεν θα φάει κρέας για 3 ολόκληρες ημέρες. Και θα τρώνε κάτι δικά ψωμάκια με το τσάι τους. Που τα λένε φτωχές παρθένες της τιμής για τη μνήμη μου. Αυτό είναι όλο. Μα τι άλλο να κάνω? Να σκοτώσουν τον Δράκο. Αυτό είναι αδύνατο. Ο Δράκος έχει παραμορφώσει τις σκέψεις σας. Και δεν βλέπετε τα πράγματα όπως είναι. Αλλά όλα αυτά θα αλλάξουν. Δεν ξέρω ποιο είναι το όραμά σας για το μοντέλο φυλακών, για να το γενικεύσω λίγο, το οποίο έχετε ως στόχο. Κοιτάξτε, σκοπεύετε να προχωρήσετε σε κάποιες κινήσεις οι οποίες θα αποσυμφορήσουν τις φυλακές, και δεν μιλώ για το νοσοκομείο των φυλακών, μιλώ γενικότερα πλέον για τις φυλακές. Σκοπεύετε να αλλάξετε το μοντέλο κράτησης το οποίο υφίσταται σήμερα με κάποιο τρόπο? Σκοπεύετε να απλωθούν περισσότερο οι φυλακές, να υπάρξουν μεγαλύτερες και λιγότερες ή να υπάρξουν περισσότερες και μικρότερες? Θέλετε να σας πω κάτι το οποίο δεν είναι ευρύτερα γνωστό. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν έτοιμα κτίρια για να διατεθούν για φύλαξη ανθρώπων, έτοιμες φυλακές, οι οποίες δεν είναι σε λειτουργία, ιδίως λόγω της έλλειψης του προσωπικού. Οπωσδήποτε αυτό το οποίο ζητά νομίζω όλη η ελληνική κοινωνία δεν είναι περισσότερες φυλακές. Αυτό το οποίο ζητά είναι περισσότερη κοινωνική ειρήνη. Την κοινωνική ειρήνη την εξασφαλίζουμε με την επανένταξη των ανθρώπων που μπορεί να έχουν κάνει ένα έγκλημα κάποια στιγμή, και η επανένταξη δεν είναι καθόλου βέβαιο ότι γίνεται αποτελεσματικότερα όταν κάποιος περάσει από τη φυλακή και όχι όταν περάσει από κάποιους άλλους θεσμούς ή κάποιες άλλες δομές οι οποίες μπορούν να διευκολύνουν την κοινωνική ένταξη. Γι' αυτό και εμείς έχουμε μια φιλοσοφία ασφάλειας προς τον κόσμο στο έπακρο, αλλά και σεβασμού των ανθρώπινων δικαιωμάτων όλων των ανθρώπων και των κρατουμένων επίσης στο έπακρο, και τα δύο αιτήματα φαίνονται ανταγωνιστικά αλλά συναντώνται σε ένα στόχο ο οποίος μπορεί να βρεθεί και μονολεκτικά. Αυτό που είπατε, επανένταξη. Η επανένταξη εξυπηρετεί και την ασφάλεια και τα ανθρώπινα δικαιώματα. Η πιο έντονη στιγμή που έχετε βιώσει εδώ σε αυτό το νοσοκομείο, συναισθηματικά ή καθιονδήποτε τρόπο, είναι πια? Πάρα πολλές στιγμές δύσκολες. Εξέγερση του 95, ατελείωτες νύχτες με ξενύχτη, με βαριά περιστατικά, 2 γένες, έχω ξεγεννήσει 2 παιδιά εδώ. Και έχω κάνει 13 ειδικότητες μέσα σε μια μέρα. Δεν ξέρω αν σας λέει κάτι αυτό, όταν δεν υπήρχε προσωπικό εδώ και ήμασταν μόνο 2 άτομα. Αν ξαναρχίζατε την καριέρα από την αρχή και ξανακάνατε τα χαρτιά και σας προέκυπτε πάλι ένας κορυδαλός, θα το σηκώνατε το χαρτί αυτή τη φορά, θα ερχόσασταν? Ήμουνα πιο νέος και είχα περισσότερο κουράγιο. Εντάξει. Θεωρείς ότι αυτό το οποίο αλλάζει σήμερα εδώ είναι ικανό να αντιμετωπίσει τις ανάγκες των ανθρώπων οι οποίοι βρίσκονται στο νοσοκομείο των φυλακών Κορυδαλού, ή χρειάζονται περαιτέρω προσπάθειες, περαιτέρω βήματα?
κατά έναν 90% νομίζω ότι θα καλυφθούμε από πολλά πράγματα. Αλλά σίγουρα χρειάζονται και άλλα πράγματα. Και μπορούν να γίνουν. Και με το χέρι στην καρδιά τώρα, πιστεύεις ότι το γεγονός ότι βρεθήκαμε σήμερα εδώ έδωσε μια όθηση στα πράγματα ακόμα μεγαλύτερη? Γιατί όχι. Και με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να ακουστούμε και εμείς και οι υπόλοιποι που θέλουν να ακουστούν. Για μας ήταν καλό και το είχαμε ζητήσει. Δεν υπήρχε πρόβλημα το να έρθετε εδώ. Όχι, εγώ ρωτάω κάτι άλλο. Έδωσε μια όθηση στο να γίνουν κάποια πράγματα πιο γρήγορα? Ναι, πιστεύω ότι θα δώσει. Το μεγαλύτερο θετικό που έχει παρουσία σας είναι ότι ο κόσμος θα μάθει και εκ των έσω, γιατί έχει πάρα πολύ καιρό να μπει κάμερα μέσα στη φυλακή, του τι γίνεται, και να ξεκαθαρίσουμε λιγάκι ότι κολαστήριο δεν λέγεται μόνο όταν οι συνθήκες διαβίωσης δεν είναι καλές. Κολαστήριο λέγεται και όταν αφήνεται ο κόσμος να πεθάνει στην τύχη του, χωρίς να έχει καμία περίθαλψη. Το θέμα της περίθαλψης θα πρέπει να το κοιτάξουν και τα δύο Υπουργεία. Και το θέμα της θανατικής ποινής, δηλαδή το θέμα των μεγάλων εξοντωτικών ποινών σε ανθρώπους με μικρό προσδόκιμο ζωής, θα πρέπει να το κοιτάξουν και αυτό. Πολύ πιο εύκολο θα ήταν στα δικαστήρια οι σοβαρές καταστάσεις υγείας να λαμβάνονται ως ελαφρυντικά. Το έναυσμα για το ρεπορτάζ αυτό δεν ήταν άλλο από το βίντεο το οποίο ανέβηκε στο YouTube το Γενάρη του 2015. Ένα βίντεο το οποίο τραβήχτηκε με ένα κινητό από μια ομάδα ανθρώπων των κρατουμένων πίσω από τις φυλακές του Κορυδαλού, εδώ στο νοσοκομείο των φυλακών, υπό τον τίτλο «Το Κολαστήριο». Η εικόνα την οποία καταγράψαμε, τα όσα ακούσαμε, τα όσα μας μετέφεραν οι κρατούμενοι, οι ασθενείς, τα όσα μας μετέφεραν οι γιατροί, καθώς επίσης και οι δεσμοφύλακες, είναι ότι το κολαστήριο ήταν μια πραγματικότητα. Το κολαστήριο υπήρχε, ωστόσο σήμερα γίνονται προσπάθειες και σε ένα μεγάλο βαθμό οι συνθήκες διαβίωσης και περίθαλψης έχουν βελτιωθεί αισθητά. Αυτό αναφέρουν τόσο οι δεσμοφύλακες όσο και οι κρατούμενοι, οι ασθενείς που βρίσκονται σε αυτό το χώρο εδώ. Ωστόσο, μέσα από αυτή την κουβέντα προέκυψε μια άλλη διάσταση. Προέκυψε το θέμα το αν το κολαστήριο ορίζεται αποκλειστικά και μόνο από τις συνθήκες διαβίωσης και την ποιότητα της φροντίδας και της περίθαλψης, ή αν αυτό σχετίζεται και με κάτι παραπάνω, με κάτι επιπλέον. Με το πώς το σοφρονιστικό σύστημα αντιμετωπίζει τους κρατούμενους, τους ασθενείς, οι οποίοι έχουν μεγάλο ποσοστό αναπηρίας, οι οποίοι είναι στα τελευταία τους από μία ασθένεια και δεν τους δίνεται η δυνατότητα να φύγουν σε κατοίκον περιορισμό για να περάσουν τις τελευταίες μέρες τους μαζί με τα οικεία πρόσωπά τους. Αυτή η κουβέντα έχει ίσως πολύ μεγαλύτερο ενδιαφέρον από αυτό το οποίο ξεκινήσαμε, από αυτό το οποίο καταγράψαμε ως ρεπορτάζ σήμερα, και αυτό θα είναι το επόμενο ρεπορτάζ, το οποίο θα επιχειρήσουμε σύντομα να αναδείξουμε μέσα από τη συχνότητα της ΕΡΤ. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας. Καλό σας βράδυ. Παντού τριγύρω βλέπω μπάρες, τσιμέντο και μάντρες, και μέσα τους βλέπω χιλιάδες γυναίκες και άντρες. Σ' αυτή τη φυλακή οι πάντες, σκιές, απεφιάλτες, ταυτόχρονα δεσμότες και πελάτες. Μέσα σ' αυτή τη φυλακή πολίτες και εργάτες, με ρήτρες, με κάρτες, μαστίγια στις πλάτες. Σε μεταξύ τους μάχες και δίνες, με όνειρα και ελπίδες να αγοράσουν τις χρυσές τους αλυσίδες. Για αυτή τη φυλακή με βλέμμα στο χρήμα, στο ψέμα, με χώμα και αίμα να χτίσουν τα κελιά ένα προς ένα. Εγώ να το χτίσω για σένα, εσύ να το χτίσεις για μένα. Τα πεπρωμένα μας είναι δεμένα μέσα σ' αυτή τη φυλακή.